Ωραία. Πάμε λοιπόν να κάνουμε τη γωνία. Πάτα συμπλέχτη. Έτσι, ωραία. Βάλε την όπισθεν. Ωραία. Κοίτα και πίσω και από εδώ και από εκεί. Έτσι. Και άλλα λίγο πίσω. Έτσι, ωραία. Σιγά σιγά, ευθεία πίσω. Κοιτάς και τον καθρέφτη. Μόλις πάει να χαθεί η γωνία, σταματάμε έτσι λίγο ακόμα. Πιο σιγά, πάντα συμπλέκει. Έτσι. Ωραία, πάμε, στρίψτε. Έτσι. Ωραία, εκεί. Ωραία, κοίτα και από εδώ και από εκεί μην έρθει κανένας και άλλα λίγο πίσω, σιγά σιγά. Κρατάς τέρμα του, μην το σφίγγεις, έτσι εκεί. Να έρθει ευθεία, έτσι, πάντα συμπλέκτη. Να μην πάει γρήγορα, έλα λίγο ακόμα, άσε λίγο, έτσι, ωραία. Πάντα συμπλέκτη και φρένο εδώ, έτσι, ωραία. Ισιώνω με τις ρόδες. Φλάς δεξί. Κοιτάς την απόσταση από πριν. Αν χρειαστεί διόρθωση, να ξεκινήσει με διόρθωση, εντάξει. Εκεί, αυτό το λίγο, δεν χρειάζεται πολύ. Κοίτα εκεί πίσω και πάμε σιγά σιγά. Μην του στρίψει πολύ, μια χαρά είναι η απόσταση. Εκεί, έτσι, ωραία. Ίσια πάλι το τιμόνι. Έτσι, αυτό, μπράβο, σιγά σιγά. Σιγά σιγά, έτσι. Σιγά σιγά, κοίτα εκεί πίσω, έτσι. Ωραία, έτσι, λίγο κουσταμένα, έτσι. Έτσι, ωραία, φτάνει. Βγάλε και μάμα θες λίγο. Και μόλις είσαι έτοιμη, πάμε να φεύγουμε. Ωραία, θα στρίψουμε δεξιά. Έτσι, φλάς αριστερό και έλεγχο και την νεκρή γωνία. Έτσι, ωραία. Και πάμε να στρίψουμε δεξιά. Άναψε και το φλάς στο δεξί. Ωραία, πάτα συμπλέκτη, φρενάκι. Έτσι, ωραία. Πάμε εδώ δεξιά, στρίψτε. Έτσι. Έτσι, πάμε. Σιγά, σιγά, έτσι, ωραία. Ωραία, στην άκρη δεξιά, έτσι, ωραία. Δεξιά, στην άκρη. Έτσι, ωραία, και θα πάμε να στρίψουμε δεξιά. Άναψε το φλάς. Έτσι, ωραία. Έτσι, άρα στο πέρα. Ωραία, κοίτα και από εδώ και από εκεί, ωραία, πάμε. Έτσι, στρίψτε. Κι άλλο. Έτσι, για να είναι κλειστή στροφή. Και αφήνει λίγο συμπλέκτη. Μπράβο, έτσι, σιγά σιγά, στην άκρη δεξιά πάντα. Άκρη δεξιά. Έτσι, εκεί, μπράβο. Συνέχισε έτσι σιγά σιγά. Εδώ, περίμενε μήπως έρχεται προς τα δω αυτός λίγο. Έτσι. Έτσι, πάντα συμπλέκτη. Και φρενάκι, περίμενε τον. Έτσι, ωραία. Και πάμε σιγά σιγά μετά από αυτό. Έτσι, ωραία. Πάμε. Έτσι, με έλεγχο. Έτσι. Στρίψτε το λίγο. Έτσι, ωραία. Έτσι, ξανά στην άκρη. Έτσι, ωραία. Στην άκρη δεξιά, έτσι. Στην άκρη δεξιά. Και εφόσον δεν μιλάω, θα συνεχίσουμε ευθεία. Έτσι, πάντα συμπλέκει, καλά κάνεις, κοίτα και από εκεί. Έτσι, ωραία. Περίμενε λίγο τον πεζό. Σταμάτα λίγο για τον πεζό, να περάσει ο πεζός και μετά. Εντάξει. Έτσι, ωραία, πάμε. Αυτός δεν έχει προτεραιότητα, εμείς περιμέναμε τον πεζό. Έτσι, ωραία. Έτσι πρέπει να κάνουμε και στις εξετάσεις. Εντάξει, ωραία. Πάντα συμπλέκει, πάλι τη δεύτερη, έτσι, ωραία. Σιγά, σιγά, έτσι, ωραία. Έτσι, εκεί. Ωραία, έτσι. Έτσι, ωραία, ωραία. Εκεί. Μην κολλάς. Έτσι, μην κολλάς. Έτσι, ωραία. Και θα στρέψουμε στο τέλος του δρόμου αριστερά. Άναψε το φλάς. Αυτό. Πάτα συμπλέκτη, φρενάκι. Σιγά σιγά, λίγο δεξιά. Έλα. Κάνω δεξιά όμως, είσαι στη μέση του δρόμου. Δεν πρέπει. Πάτα συμπλέκτη, βάλε την πρώτη. Είπαμε λίγο δεξιά. Το λίγο δεξιά σημαίνει να είσαι μισός δρόμος δικό σου, μισός να είναι από το αντίθετο ρεύμα. Έτσι, άρα. Κοίτα λίγο και πάμε. Έτσι, ωραία. Έτσι και στρίψτε, έτσι. Στρίψτε. Σιγά σιγά, έτσι. Σε ίσχυνα. Έτσι,
το stop. Μπροστά, έτσι, ωραία. Έτσι, ωραία. Πάμε λοιπόν σιγά σιγά ευθεία. Αυτό φρένο. Πάμε σιγά σιγά. Έτσι, ωραία. Έτσι, μπράβο. Αυτό είναι. Έτσι, εδώ, στην άκρη. Έτσι, ωραία. Πάντα συμπλέκει. Βάλε τη δεύτερη. Και μην αφήσεις συμπλέκει, γιατί λογικά χρειάζεται να σταματήσουμε. Έρχονται δύο αυτοκίνητα από εκεί και έχουμε εμείς τα εμπόδια. Ωραία. Έτσι. Άναψε το αριστερό το φλάσ και όταν μπορέσουμε θα φύγουμε. Έτσι. Ωραία. Βάλε και την πρώτη. Ωραία. Πάμε σιγά σιγά. Στρέψε και το τιμόνι λίγο. Έτσι, ωραία. Πάντα συμπλέκει, βάλε τη δεύτερη. Έτσι. Στρέψτε λίγο, έτσι, ωραία. Έτσι, ωραία, έγινε. Έτσι, ωραία. Και πάμε να στρέψουμε αριστερά εδώ στο πρώτο δρόμο. Και υπόψη τη φρενάει και πιο σιγά. Έτσι. Ωραία. Μπορούμε και με τη δεύτερη έτσι σιγά σιγά έτσι. Εκεί. Απλά μην πετάξεις το συμπλέκι. Τον αφήσεις λίγο στην αρχή για να πάρει τη φόρα του σιγά σιγά. Έτσι, ωραία. Αυτό. Έτσι, ωραία. Έτσι, μπράβο. Έτσι, την άκρη. Έτσι, ωραία. Και κόψε συμπλέκει τη φρενάκι πιο σιγά. Εδώ, στην άκρη να είσαι. Έτσι, ωραία. Πάλι και μια πρώτη, μην έρθει κανένας πολύ γρήγορα από εκεί. Εμείς έχουμε προτεραιότητα, αλλά φύλαγε τα ρούχα σου για να έχεις τα μισά. Και φλάς αριστερό και έλεγχο. Έτσι, ωραία. Έτσι, ωραία. Πάτα συμπλέκει, βάλε τη δεύτερη. Σβήσε το φλάς. Έτσι, ωραία. Και συνεχίζουμε ευθεία. Έτσι, ωραία. Έτσι, ωραία. Και θα πάμε να κάνουμε τα δύο stop και να στρέψουμε δεξιά. Έτσι, άσε το βγάζει. Άναψε και το φλάσ στο δεξιά και πάντα συμπλέκει τέρμα και φρενάκι σιγά σιγά να κάνουμε το stop εδώ πιο μπροστά. Έτσι, κι άλλο λίγο. Εδώ κάπου το πρώτο stop. Ωραία, βάλει την πρώτη, πάμε μπροστά το δεύτερο του stop. Έτσι, ωραία. Έτσι, μπράβο. Εδώ λίγο δεξιά. Έτσι, πάντα συμπλέκει και φρενάκι εδώ. Ωραία, μετά από αυτούς τους δύο, άστο φρένο, έτσι, ωραία, γκαζάκι λίγο, έτσι, πιάσει λίγο σπέδι, σε βοηθήσω κι εγώ, έτσι, ωραία, και στρίψτε το, έτσι, ωραία, μπράβο, αυτό, έτσι, ωραία, πάντα συμπλέκει, πάρε τη δεύτερη, έτσι, ωραία, και άναψε και το αριστερό φλάς, να δικαιολογηθεί και η θέση μας που πιάσαμε τόσο αριστερά, εμείς ξέρουμε ότι θέλουμε να πάμε αριστερά, αλλά πρέπει να το μάθουν και οι άλλοι, έτσι, εκεί, μπράβο, έτσι, ωραία. Αυτό. Έτσι. Ωραία. Έτσι, πάντα συμπλέκει και φρενάει σιγά σιγά. Έτσι πιο μπροστά. Εδώ, έτσι, στο.